αυξάνονται οι αστυνομικοί μεταξύ τους για να μπορούν να διατηρήσουν αυτό το κενό, το μικρό κενό. Το περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή. Είναι μαζί το κύριο Έφτασε ο Κώστας Καραμανλής, τον βλέπουμε ήδη. Συνοδεύεται από τον Θόδωρο Ρουσόπουλο και άλλα στελέχη όμως του κόμματος. Και μπαίνει τώρα στο Ζάπιο για να κάνει την καθιερωμένη δήλωση. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μ' ακούτε. Οκ, μένει σε κράτησα. Γιατί γαμήθηκε. Έφτασε λοιπόν ο κύριος Καραμανλής. Από στιγμή σε στιγμή θα πάρει θέση μπροστά στα μικρόφωνα. Εκεί ευθύνη του Καραμανλή, έτσι πως ξεκινάει από αύριο, για να δικαιώσει αυτή την εκλογική νίκη. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Κεχαγιόγλου. Ο κύριος Καραμανλής μπήκε στην αίθουσα συνεντεύξεων του Ζαπίου, ακολουθούμενος από τον κύριο Ρουσόπουλο και από τον κύριο Μεϊμαράκη, αν βλέπω καλά. Θα τον παρακολουθήσουμε έως που θα πάει να κάτσει, χειροκροτούμενος και πάντα. Ας τα δούμε αυτά, πολλά χειροκροτήματα. Ο κύριος Παπαθανασίου βλέπω στο βάθος. Η κυρία Πετραλιά, διακρίνω. Πολλοί υποψήφοι. Και θα ακούσουμε τώρα τη δήλωση του νικητή των απόψινών εκλογών. Τολμώ να πω του μεγάλου νικητή, γιατί η νίκη είναι όντως πολύ μεγαλύτερη από ό,τι σας ευχαριστώ για τη σημερινή σας παρουσία εδώ. Ο Πρωθυπουργός Κώστας Καραμανλής θα προβεί σε σύντομη δήλωση. Ελληνίδες, Έλληνες, σήμερα με την ψήφο σας επισφραγίσατε την καθαρή αξίωσή σας για πολιτική αλλαγή. Για μια νέα πολιτική στη νέα εποχή που ζούμε. Σήμερα δώσατε σαφή εντολή να πάμε όλες και όλοι μαζί μπροστά. Να ανταποκριθούμε στις προσδοκίες κάθε Ελληνίδας, κάθε Έλληνα. Να φανούμε αντάξιοι της εμπιστοσύνης τους. Η σημερινή απόφαση των Ελλήνων είναι για μας μεγάλη τιμή. Μεγάλο όμως είναι και το χρέος μας. Βρίσκομαι στην πολιτική για να προσφέρω. Τώρα που η βούλησή σας έχει εκφραστεί, αισθάνομαι την υποχρέωση να επαναλάβω μια προσωπική μου δέσμευση. Να δώσω όλες μου τις δυνάμεις για να ανταποκριθώ στην εμπιστοσύνη σας. Να τηρήσω κάθε κεφάλαιο της συμφωνίας που συνυπογράψαμε. Να θέσουμε αμέσως σε εφαρμογή το κυβερνητικό μας πρόγραμμα. Προτεραιότητά μας είναι η παιδεία και ο πολιτισμός. Η επένδυση στη γνώση, στο ανθρώπινο κεφάλαιο, στη νέα γενιά της πατρίδας μας. Μια νέα οικονομική πολιτική που θα εξασφαλίζει ανάπτυξη παντού, ευημερία και περισσότερες δουλειές για όλους. Μια νέα αγροτική πολιτική που θα δίνει τη δυνατότητα στον Έλληνα αγρότη να γίνει πιο ανταγωνιστικός στην Ευρώπη και τον κόσμο. Ένα κράτος με ανθρώπινο πρόσωπο που θα λειτουργεί με διαφάνεια και αποτελεσματικότητα. Ένα κράτος πραγματικά κοινωνικό στο πλευρό του πολίτη την ώρα που το έχει ανάγκη. Που θα εξασφαλίζει σε όλους τους πολίτες ισότιμη πρόσβαση σε υπηρεσίες υγείας πραγματικά υψηλού επίπεδου. Όλοι μαζί ενωμένοι θα δώσουμε τη μεγάλη μάχη για να εξασφαλίσουμε μια δίκαιη, λειτουργική και ευρωπαϊκή λύση στο πολιτικό πρόβλημα της Κύπρου. Όλοι μαζί ενωμένοι θα δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, ώστε οι Ολυμπιακοί Αγώνες να είναι οι καλύτεροι και ασφαλέστεροι που έγιναν ποτέ. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία να δείξει η Ελλάδα μέσα από αυτή την προσπάθεια
το σύγχρονο πρόσωπό της. Είμαστε εδώ σήμερα όχι για να θριαμβολογήσουμε, αλλά για να δηλώσουμε ότι από αύριο πιάνουμε δουλειά. Η νέα διακυβέρνηση με σεμνότητα, με ταπεινότητα, με τόλμη και αποφασιστικότητα, με σίγουρα ασφαλή βήματα, θα αγωνιστεί για να φέρουμε τον πολίτη στο επίκεντρο, τον άνθρωπο και τις ανάγκες του στο κέντρο της πολιτικής. Ελληνίδες, Έλληνες, σήμερα δεν υπάρχουν νικητές και ηττημένοι. Κερδισμένη είναι η δημοκρατία. Είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα που μας καλεί όλους να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό. Η Ελλάδα της αισιοδοξίας, της αυτοπεποίθησης, η Ελλάδα της σιγουριάς. Η Ελλάδα της δημιουργίας και της προκοπής. Η Ελλάδα που μας ενώνει. Οι Ελληνίδες και οι Έλληνες είτε ψήφισαν Νέα Δημοκρατία, είτε ψήφισαν Πασόκ, είτε Κομμουνιστικό Κόμμα, Συνασπισμό, είτε Δίκη ή άλλα κόμματα, προχωρούμε από αύριο όλοι μαζί. Συνομίλησα νωρίτερα με τον Γιώργο Παπανδρέου και αρχηγούς άλλων κομμάτων και τους ζήτησα να συνεργαστούμε στον αγώνα για ένα καλύτερο αύριο. Στον αγώνα για την Ελλάδα που οραματιζόμαστε, την Ελλάδα που θέλουμε και μπορούμε. Κανένας δεν περισσεύει. Όλοι μαζί, ενωμένοι, προχωράμε. Οι Έλληνες μας εμπιστεύτηκαν τα όνειρά τους, τις προσδοκίες τους, τις φιλοδοξίες, τις ευαισθησίες τους. Μαζί ανοίγουμε τώρα μια νέα σελίδα. Φτιάχνουμε ένα καλύτερο μέλλον για όλες και για όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Χειροκροτούμενος λοιπόν ο κύριος Καραμανλής ολοκλήρωσε την ανάγνωση της πρώτης δήλωσής του ως αρχηγός της πλειοψηφίας, της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας, και από αύριο θα λάβει την εντολή από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας,